Λοιπόν, Δημήτρη, για δες το, τι πήρε ο μπαμπάς εδώ, για δες το. Δημήτρη, τι είναι αυτό, παιδάκι μου? Τι πήρε ο μπαμπάς, τι πήρε ο μπαμπάς. Για δες το, για ανέβα πάνω να το δεις εσύ. Σ' αρέσει. Τώρα κατευθείαν, για έλα δες το, για έλα δες το εδώ το μηχανάκι. Τι πήρε ο μπαμπάς εδώ. Για πες μου, σ' αρέσει. Ναι. Για δες το καλά. Σ' αρέσει. Πες βόρτα κατευθείαν. Κατευθείαν, ανέβα πάνω να το δοκιμάσεις. Για ανέβα πάνω να σε βοηθήσω. Για ανέβα πάνω να το δούμε. Έλα, κράτα εσύ τα κλειδιά. Κράτα εσύ τα κλειδιά να σε βοηθήσω μπαμπάς. Έλα. Ω, για να σε δω. Σου πάει, Τι? Θέλεις να δουλέψει. Πάτα το κουμπάκι αυτό εδώ. Πάτα το κουμπάκι αυτό εδώ. Πάτα το κουμπάκι. Αυτό. Για βάλ το μπροστά τώρα, ξέρεις πως λέει μπροστά, Δημήτρη, αυτό. Πάτα αυτό κάτω εδώ. Πάτα το. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει, Δημήτρη. Σβήστο τώρα γιατί κάνει φασαρία εδώ πέρα. Σβήστο. Για πες μου, σ' αρέσει. Ναι. Μπράβο, αγάπη μου. Θα το πάμε βολτίτσα.